Nouveau Testament interlinéaire, grec-français, écoute et apprenez le grec du Nouveau Testament, Apocalypse de Jean, chapitre 19. Verset 1. Μετά ταύτα ήκουσα ως φωνήν μεγάλην, όχλου πολλού εν το ουρανό λεγόντων. Αλληλούια, η σωτηρία και η δόξα και η δύναμις του Θεού ημών. Μετά ταύτα ήκουσα ως φωνήν μεγάλην, όχλου πολλού εν το ουρανό λεγόντων. Αλληλούια, η σωτηρία και η δόξα και η δύναμις του Θεού ημών. Verset 2. Ότι αληθινέ και δίκαιε εκρίσεις αυτού, ότι έκρινεν την πόρνην την μεγάλην, ή της ευθύρεν την γην εν τη πορνεία αυτής, και εξεδίκησεν το αίμα των δούλων αυτού εκ χειρός αυτής. Ότι αληθινέ και δίκαιε εκρίσεις αυτού, ότι έκρινεν την πόρνην την μεγάλην, ή της ευθύρεν την γην εν τη πορνεία αυτής, και εξεδίκησεν το αίμα των δούλων αυτού εκ χειρός αυτής. Verset 3. Και δεύτερον ήρικαν, αλληλούια, και ο καπνός αυτής αναβαίνει εις τους αιώνας των αιώνων. Και δεύτερον ήρικαν, αλληλούια, και ο καπνός αυτής αναβαίνει εις τους αιώνας των αιώνων. Verset 4. Και έπεσαν οι πρεσβύτεροι, οι 24 και τα 4 ζώα, και προσεκίνησαν το Θεό το καθημένο επί το θρόνο λέγοντες αμήν αλληλούια. Και έπεσαν οι πρεσβύτεροι, οι 24 και τα 4 ζώα, και προσεκίνησαν το Θεό το καθημένο επί το θρόνο λέγοντες αμήν αλληλούια. Verset 5. Και φωνή από του θρόνου εξήλθεν λέγουσα, ενείτε το Θεό ημών πάντες οι δούλοι αυτού και οι φοβούμενοι αυτόν, οι μικροί και οι μεγάλοι. Και φωνή από του θρόνου εξήλθεν λέγουσα, ενείτε το Θεό ημών πάντες οι δούλοι αυτού και οι φοβούμενοι αυτόν, οι μικροί και οι μεγάλοι. Verset 6. Και ήκουσα ως φωνήν οχλού πολλού, και ως φωνήν υδάτων πολλών, και ως φωνήν βροντών ισχυρών λεγόντων, αλληλούια, ότι ευασίλευσεν Κύριος ο Θεός ημών, ο παντοκρατόρ. Και ήκουσα ως φωνήν όχλου πολλού, και ως φωνήν υδάτων πολλών, και ως φωνήν βροντών ισχυρών λεγόντων, αλληλούια, ότι ευασίλευσεν Κύριος ο Θεός ημών, ο παντοκρατόρ. Verset 7. Χαίρομεν και αγαλιόμεν και δώσομεν την δόξαν αυτό, ότι ήλθεν ο γάμος του αρνίου, και η γυνή αυτού ετοίμασεν εαυτήν. Χαίρομεν και αγαλιόμεν και δώσομεν την δόξαν αυτό, ότι ήλθεν ο γάμος του αρνίου, και η γυνή αυτού ετοίμασεν εαυτήν. Verset 8. Και εδότη αυτή είναι περιβάλλεται βυσινών λαμπρών καθαρών, το γάρ βυσινών τα δικαιώματα των Αγίων εστίν. Και εδόθη αυτή είναι περιβάλλεται βυσινών λαμπρών καθαρών, το γάρ βυσινών τα δικαιώματα των Αγίων εστίν. Verset 9. Και λέγει μη γράψον μακάριοι, εις το δείπνον του γάμου του αρνίου και κλειμένοι, και λέγει μη ούτι οι λόγοι αληθινοί του Θεού εισιν. Και λέγει μη γράψον μακάριοι εις το δείπνον του γάμου του αρνίου και κλειμένοι,
και λέγει ότι οι λόγοι αληθινοί του Θεού εισήν. Verset 10. Και έπεσα έμπροσθεν των ποδών αυτού, προσκυνήσε αυτό και λέγει «Ωρα μη, σύντουλος σου είμαι και των αδελφών σου, των εχόντων την μαρτυρίαν Ιησού, το Θεό προσκύνησον, η γάρ μαρτυρία Ιησού εστιν το πνεύμα της προφητείας». Και έπεσα έμπροσθεν των ποδών αυτού, προσκυνήσε αυτό και λέγει «Ωρα μη, σύντουλος σου είμαι και των αδελφών σου, των εχόντων την μαρτυρίαν Ιησού, το Θεό προσκύνησον, η γάρ μαρτυρία Ιησού εστιν το πνεύμα της προφητείας. Verset 11. Και είδον των ουρανών είναι ογμένον και ιδού ύπος λευκός και ο καθήμενος επ' αυτόν καλούμενος πιστός και αληθινός και εν δικαιοσύνη κρίνει και πολεμεί. Και είδον των ουρανών είναι ογμένον και ιδού ύπος λευκός και ο καθήμενος επ' αυτόν καλούμενος πιστός και αληθινός και εν δικαιοσύνη κρίνει και πολεμεί. Verset 12. Οι δε οφθαλμοί αυτού ως φλόξ πυρός και επί την κεφαλήν αυτού διαδήματα πολλά, έχουν όνομα γεγραμμένον ο ουδής είδεν ημί αυτός. Οι δε οφθαλμοί αυτού ως φλόξ πυρός και επί την κεφαλήν αυτού διαδήματα πολλά, έχουν όνομα γεγραμμένον ο ουδής είδεν ημί αυτός. Verset 3. Και περιβεβλημένος ημάτιον βεβαμένον αίματι και κέκλειται το όνομα αυτού ο λόγος του Θεού. Και περιβεβλημένος ημάτιον βεβαμένον αίματι και κέκλειται το όνομα αυτού ο λόγος του Θεού. Verset 14. Και τα στρατεύματα τα εν το ουρανό οικολούθη αυτό, εφ' υπής λευκής, ενδεδειμένη βύσσινων λευκών καθαρών. Και τα στρατεύματα τα εν το ουρανό οικολούθη αυτό, εφ' υπής λευκής, ενδεδειμένη βύσσινων λευκών καθαρών. Verset 15. Και εκ του στόματος αυτού εκπορεύεται ρομφαία οξία, είναι εν αυτή πατάξει τα έθνη και αυτός ποιμανεί αυτούς εν ράβδο σιδηρά και αυτός πατεί την λινόν του ίνου του θυμού της οργής του Θεού του Παντοκράτορος. Και εκ του στόματος αυτού εκπορεύεται ρομφαία οξία, είναι εν αυτή πατάξει τα έθνη και αυτός ποιμανεί αυτούς εν ράβδο σιδηρά και αυτός πατεί την λινόν του ίνου του θυμού της οργής του Θεού του Παντοκράτορος. Verset 6. Και έχει επί το ημάτιον και επί των μυρών αυτού όνομα γεγραμμένον βασιλεύς βασιλέων και κύριος κυρίων. Και έχει επί το ημάτιον και επί των μυρών αυτού όνομα γεγραμμένον βασιλεύς βασιλέων και κύριος κυρίων. Verset 10. Και είδον ένα άγγελον εστώτα εν το ηλίο και έκραξεν εν φωνή μεγάλη λέγον, πάσιν της ορνέης της πετωμένης εν μεσουρανήματι, δεύτε συναχθείτε εις το δείπνον το μέγα του Θεού. Και είδον ένα άγγελον εστώτα εν το ηλίο και έκραξεν εν φωνή μεγάλη λέγον, πάσιν της ορνέης της πετωμένης εν μεσουρανήματι, δεύτε συναχθείτε εις το δείπνον το μέγα του Θεού. Verset 18. Ή να φάγετε σάρκας βασιλέων
και σάρκας χιλιάρχων και σάρκας ισχυρών και σάρκας ύπων και των καθημένων επ' αυτών και σάρκας πάντων ελευθέρων τε και δούλων και μικρών και μεγάλων. Η να φάγεται σάρκας βασιλέων και σάρκας χιλιάρχων και σάρκας ισχυρών και σάρκας ύπων και των καθημένων επ' αυτών και σάρκας πάντων ελευθέρων τε και δούλων και μικρών και μεγάλων. Verset 19. Και είδον το θηρίον και τους βασιλείς της γης και τα στρατεύματα αυτών, συνηγμένα ποιήσε των πολέμων μετά του καθημένου, επί του ύπου και μετά του στρατεύματος αυτού. Και είδον το θηρίον και τους βασιλείς της γης και τα στρατεύματα αυτών, συνηγμένα ποιήσε των πολέμων μετά του καθημένου, επί του ύπου και μετά του στρατεύματος αυτού. Verset 20. Και επιάστη το θηρίον και μετά αυτού. Ο ψευδοπροφήτης όποιησας τα σημεία ενώπιον αυτού. Ενείς επλάνησεν τους λαβώντας το χαράγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού, ζώντες ευλήθησαν οι δύο εις την λίμνην του πυρός της κεωμένης εν θείο. Και επιάστη το θηρίον και μετά αυτού. Ο ψευδοπροφήτης οποίησας τα σημεία ενώπιον αυτού. Ενείς επλάνησεν τους λαβώντας το χαράγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού, ζώντες ευλήθησαν οι δύο εις την λίμνην του πυρός της κεωμένης εν θείο. Verset 21. Και οι λοιποί απεκτάνθησαν εν τη ρομφαία του καθημένου επί του ύπου τη εξελθούση εκ του στόματος αυτού και πάντα τα ορνέα εχορτάστησαν εκ των σαρκών αυτών. Και οι λοιποί απεκτάνθησαν εν τη ρομφαία του καθημένου επί του ύπου τη εξελθούση εκ του στόματος αυτού και πάντα τα ορνέα εχορτάστησαν εκ των σαρκών αυτών.